Δεν έφυγαν όλοι ίσοι. Πίσω από τα φώτα, τη δόξα και το χειροκρότημα, 12 Έλληνες αστέρες άφησαν πίσω τους θανάτους που γέννησαν φόβο, υποψίες και αναπάντητα ερωτήματα. Άλλοι βρέθηκαν νεκροί κάτω από παράξενες συνθήκες. Άλλοι έγιναν θύματα βίας. Ενώ σε ορισμένες περιπτώσεις η επίσημη εκδοχή δεν έπεισε ποτέ τους συγγενείς και το κοινό. Σήμερα ανοίγουμε ξανά τους σκοτεινούς φακέλους τους και αναζητούμε την αλήθεια πίσω από το τελευταίο τους μυστικό. Άρισαν. Ο Άρης Σαν δεν ήταν απλώς ένας τραγουδιστής. Ήταν ένας Έλληνας που κατάφερε να γίνει θρύλος μακριά από την πατρίδα του, μεταφέροντας τον ήχο της ηλεκτρικής κιθάρας του από την Καλαμάτα μέχρι τα νυχτερινά κέντρα του Ισραήλ και της Νέας Υόρκης. Με επιτυχίες όπως το Bum Pam έγινε ένας από τους καλλιτέχνες που σύστησαν το ελληνικό λαϊκό τραγούδι στο Ισραηλινό κοινό. Στις εμφανίσεις του παρευρίσκονταν πολιτικοί, στρατιωτικοί και ισχυρές προσωπικότητες, ενώ γύρω από το όνομά του άρχισαν να γεννιούνται ιστορίες για κατασκοπία, μυστικές διασυνδέσεις και επικίνδυνες γνωριμίες. Αργότερα εγκαταστάθηκε στη Νέα Υόρκη και άνοιξε το περίφημο κέντρο Σιρόκο. Πίσω όμως από τη λάμψη κρυβόταν ένας κόσμος γεμάτος χρέη, ναρκωτικά και επαφές με τον υπόκοσμο. Μετά από έρευνα των Αμερικανικών αρχών, οδηγήθηκε στη φυλακή. Όταν αποφυλακίστηκε, η καριέρα και η περιουσία του είχαν αρχίσει να καταρρέουν. Η τελευταία πράξη της ζωής του γράφτηκε στη Βουδαπέστη, όπου πέθανε στις 25 Ιουλίου 1992. Η επίσημη εκδοχή έκανε λόγο για καρδιακή προσβολή. Ωστόσο, άλλες αφηγήσεις υποστήριξαν ότι είχε ξυλοκοπηθεί άγρια εξαιτίας χρεών και ότι άγνωστοι τον αποτελείωσαν μέσα στο νοσοκομείο. Καμία από αυτές τις δραματικές εκδοχές δεν αποδείχθηκε ποτέ οριστικά. Έτσι, ο άνθρωπος που έζησε ανάμεσα στη μουσική, την εξουσία και τον υπόκοσμο, χάθηκε μέσα σε μια ομίχλη αντιφατικών ιστοριών. Πέθανε πράγματι από την καρδιά του ή κάποιος φρόντισε να μην μιλήσει ποτέ ξανά. Μέρη Χρονοπούλου. Η Μέρη Χρονοπούλου υπήρξε μία από τις πιο επιβλητικές μορφές του παλιού ελληνικού κινηματογράφου. Με τη βαθιά φωνή, το αγέροχο βλέμμα και την αριστοκρατική παρουσία της, πρωταγωνίστησε σε ταινίες που σημάδεψαν μια ολόκληρη εποχή. Πίσω όμως από την εικόνα της δυνατής γυναίκας κρυβόταν μια ζωή γεμάτη σωματικό πόνο, μοναξιά και αλλεπάλληλες δοκιμασίες. Τα τελευταία χρόνια της ζούσε στο σπίτι της στην Παιανία, έχοντας περιορισμένη κινητικότητα και ανάγκη καθημερινής βοήθειας. Στις αρχές Οκτωβρίου του 2023, η ηθοποιός βρέθηκε σοβαρά τραυματισμένη μέσα στο σπίτι της. Η αρχική εκδοχή ανέφερε ότι είχε πέσει πάνω σε ένα χαλί και είχε χτυπήσει στο κεφάλι. Μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο με βαρύ αιμάτωμα και λίγες ημέρες αργότερα άφησε την τελευταία της πνοή. Η υπόθεση θα μπορούσε να είχε κλείσει ως ένα τραγικό οικιακό ατύχημα. Όμως, σχεδόν αμέσως άρχισαν να εμφανίζονται ερωτήματα. Φίλοι και συνεργάτες της μίλησαν για αντικείμενα, χρήματα και κοσμήματα που φέρεται να είχαν εξαφανιστεί. Ο δικηγόρος και στενός φίλος της, Δημήτρης Χατζημιχάλης, υποστήριξε δημόσια ότι ο τραυματισμός της δεν έμοιαζε με απλή πτώση και ζήτησε να διερευνηθεί το ενδεχόμενο εγκληματικής ενέργειας. Οι ισχυρισμοί αυτοί δεν αποτελούν απόδειξη, όμως τα κενά στην υπόθεση οδήγησαν αργότερα τον φάκελο στο τμήμα ανθρωποκτονιών για περαιτέρω έρευνα. Weinheit to turn the 3x6 search. Turn the 3x6 search. Διό μοιραίου ατυχήματος ή συνέβη κάτι σκοτεινότερο μέσα στο σπίτι όπου πέρασε τα τελευταία χρόνια της. Μέχρι να δοθούν οριστικές απαντήσεις, το τέλος της Μέρης Χρονοπούλου θα παραμένει τυλιγμένο στη σκιά. 3. Κώστας Ταχτσής. Ο Κώστας Ταχτσής υπήρξε μία από τις πιο ιδιαίτερες και ανήσυχες μορφές της μεταπολεμικής ελληνικής λογοτεχνίας. Με το μυθιστόρημα «Το Τρίτο Στεφάνι» άφησε ανεξίτηλο το αποτύπωμά του στα ελληνικά γράμματα, δημιουργώντας ένα έργο που αγαπήθηκε για τη ζωντανή γλώσσα, την ηρωνία και τη βαθιά του ματιά πάνω στην ελληνική κοινωνία. Ο ίδιος όμως έζησε μια ζωή γεμάτη συγκρούσεις, περιπλανήσεις και κοινωνική απομόνωση. Δεν έκρυβε τις επιλογές του. Μιλούσε ανοιχτά για όσα οι περισσότεροι φοβούνταν να παραδεχτούν και συχνά προκαλούσε με την ειλικρίνειά του. Στις 27 Αυγούστου 1988, ο Ταχτσής βρέθηκε νεκρός στο σπίτι του στον Κολονό. Το σώμα του ήταν ξαπλωμένο στο κρεβάτι, ενώ τα σημάδια έδειχναν ότι είχε στραγγαλιστεί. Η πόρτα δεν παρουσίαζε ίχνη παραβίασης, γεγονός που οδήγησε στην υπόθεση ότι πιθανότατα γνώριζε τον άνθρωπο που μπήκε στο σπίτι του.
Από τον χώρο έλειπαν ορισμένα προσωπικά αντικείμενα, όμως χρήματα και άλλα πολύτιμα πράγματα είχαν μείνει ανέγκυχτα. Η αστυνομία εξέτασε πολλές εκδοχές. Άλλοι μίλησαν για ληστεία που πήγε στραβά, άλλοι για προσωπική διαφορά και άλλοι για κάποιον που γνώριζε καλά τις συνήθειές του. Παρά τις έρευνες, τις καταθέσεις και τις υποψίες, κανείς δεν καταδικάστηκε ποτέ για τη δολοφονία του. Έτσι, ο άνθρωπος που έγραψε με τόλμη για τα κρυμμένα πρόσωπα της ελληνικής κοινωνίας έφυγε αφήνοντας πίσω του το πιο σκοτεινό κεφάλαιο της δικής του ζωής. Ποιος μπήκε εκείνο το βράδυ στο σπίτι του και γιατί η αλήθεια δεν αποκαλύφθηκε ποτέ. 4. Παντελής Παντελίδης. Ο Παντελής Παντελίδης εμφανίστηκε σχεδόν από το πουθενά και μέσα σε λίγα χρόνια έγινε ένα από τα πιο αγαπημένα πρόσωπα του ελληνικού τραγουδιού. Χωρίς μεγάλες δισκογραφικές γνωριμίες στην αρχή, ηχογραφούσε τα τραγούδια του μόνος του και τα ανέβαζε στο διαδίκτυο. Η χαρακτηριστική φωνή, η απλή στίχη και η αμεσότητά του τον έφεραν γρήγορα κοντά σε ένα κοινό που έβλεπε σε εκείνον ένα δικό του παιδί. Η άνοδός του ήταν εκρηκτική, αλλά το τέλος του ήρθε πριν προλάβει να συνειδητοποιήσει το μέγεθος της επιτυχίας του. Τα ξημερώματα της 18 Φεβρουαρίου 2016, το αυτοκίνητο στο οποίο επέβαινε μαζί με 2 νεαρές γυναίκες ξέφυγε από την πορεία του στο ελληνικό και προσέκρουσε με μεγάλη ταχύτητα στις προστατευτικές μπάρες. Ο Παντελίδης σκοτώθηκε ακαριέα, ενώ οι 2 συνεπιβάτηδες τραυματίστηκαν. Η είδηση πάγωσε ολόκληρη την Ελλάδα. Σύντομα όμως άρχισε μια μακρά σύγκρουση γύρω από το ποιος καθόταν στη θέση του οδηγού. Οι αρχές και μεταγενέστερες δικαστικές αποφάσεις αναγνώρισαν ως οδηγό τον τραγουδιστή. Η οικογένειά του αμφισβήτησε αυτή την εκδοχή, παρουσιάζοντας τεχνικές εκθέσεις και μαρτυρίες που κατά την άποψή της έδειχναν διαφορετική εικόνα. Το εφετείο επανέλαβε το 2025 ότι ο οδηγός ήταν ο Παντελίδης, χωρίς όμως αυτό να σταματήσει τη δημόσια αντιπαράθεση. Site ο Turn Exineneni Search, Ner Turn Kolayanyan Exineneni Search and Enma. Εκείνο που δεν έσβησε ποτέ ήταν η διαμάχη γύρω από τις τελευταίες στιγμές μέσα στο όχημα. Και ίσως γι' αυτό, τόσα χρόνια αργότερα, το τελευταίο του ταξίδι εξακολουθεί να γεννά ερωτήματα. 5. Κατερίνα Γόγου. Η Κατερίνα Γόγου ξεκίνησε την καριέρα της ως ένα φωτεινό, σχεδόν ανέμελο πρόσωπο του παλιού ελληνικού κινηματογράφου. Το κοινό τη θυμόταν ως ζωηρή κοπέλα σε κωμωδίες, όμως πίσω από αυτή την εικόνα υπήρχε μια εντελώς διαφορετική γυναίκα. Με τα χρόνια εγκατέλειψε τους ανάλαφρους ρόλους και στράφηκε στην ποίηση, γράφοντας στίχους γεμάτους οργή, μοναξιά και εξέγερση. Έγινε η φωνή όσων αισθάνονταν αποκλεισμένοι, αόρατοι και προδομένοι από την κοινωνία. Η ζωή της όμως βυθιζόταν όλο και περισσότερο στο σκοτάδι. Αντιμετώπισε εξαρτήσεις, σοβαρές ψυχικές μεταπτώσεις και μια βαθιά αίσθηση απομόνωσης. Οι φίλοι της περιέγραφαν μια γυναίκα ευαίσθητη, γενναιόδωρη, αλλά και εξαντλημένη από τις συγκρούσεις με τον εαυτό της. Η απώλεια αγαπημένων ανθρώπων και η δύσκολη σχέση με τη δημοσιότητα επιβάρυναν ακόμη περισσότερο την κατάστασή της. Στις 3 Οκτωβρίου 1993, η Κατερίνα Γόγου βρέθηκε νεκρή στο διαμέρισμά της στην Αθήνα. Δίπλα της υπήρχαν φάρμακα και αλκοόλ. Η επίσημη εκδοχή απέδωσε τον θάνατό της σε υπερβολική δόση, ενώ θεωρήθηκε ότι είχε επιλέξει η ίδια να βάλει τέλος στη ζωή της. Δεν υπήρξαν στοιχεία που να δείχνουν εγκληματική ενέργεια. Κι όμως, το τέλος της συνέχισε να γεννά ένα διαφορετικό είδος ερωτήματος. Όχι ποιος τη σκότωσε, αλλά πόσοι άνθρωποι είδαν την πτώση της και δεν κατάφεραν να τη σώσουν. Η Κατερίνα Γόγου δεν έφυγε μέσα σε ένα άλυτο αστυνομικό μυστήριο. Έφυγε μέσα σε μια τραγωδία που ολόκληρη η κοινωνία είχε παρακολουθήσει να πλησιάζει. Παύλος Σιδηρόπουλος. Ο Παύλος Σιδηρόπουλος δεν υπήρξε απλώς ένας τραγουδιστής της ελληνικής ροκ. Για μια ολόκληρη γενιά έγινε το σύμβολο της ανυπακοής, της ελευθερίας και της άρνησης να συμβιβαστεί με έναν κόσμο που θεωρούσε ψεύτικο. Με τραγούδια γεμάτα θυμό, ευαισθησία και σκοτεινή ποίηση, έδωσε φωνή στους νέους που ένιωθαν εγκλωβισμένοι. Πάνω στη σκηνή έμοιαζε ατρόμητος. Μακριά από τα φώτα όμως, πάλευε με έναν εχθρό που σταδιακά κατέστρεφε το σώμα και τη ζωή του. Η εξάρτησή του από την ηρωίνη είχε γίνει γνωστή στους ανθρώπους του περιβάλλοντος του. Φίλοι και συνεργάτες προσπάθησαν να τον βοηθήσουν, ενώ ο ίδιος επιχείρησε αρκετές φορές να απομακρυνθεί από τα ναρκωτικά. Κάθε επιστροφή όμως τον έφερνε πιο κοντά στο τέλος.
Λίγους μήνες πριν πεθάνει, αντιμετώπισε σοβαρό πρόβλημα στο αριστερό του χέρι, γεγονός που δυσκόλευε ακόμη και το παίξιμο της κιθάρας. Παρ' όλα αυτά, συνέχισε να εμφανίζεται, σαν να αρνιόταν να εγκαταλείψει τη μοναδική δύναμη που του είχε απομείνει, τη μουσική. Στις 6 Δεκεμβρίου 1990, ο Παύλος Σιδηρόπουλος βρέθηκε νεκρός σε σπίτι φίλης του στην Αθήνα. Ήταν μόλις 42 ετών. Ο θάνατός του αποδόθηκε σε καρδιακή ανακοπή έπειτα από χρήση ναρκωτικών ουσιών. Δεν υπήρξε ανεξιχνία στο έγκλημα, ούτε άγνωστος δολοφόνος. Υπήρχε όμως ένα ερώτημα που έμεινε πίσω. Πώς ένας άνθρωπος που τραγούδισε τόσο δυνατά για την ελευθερία δεν μπόρεσε ποτέ να ελευθερωθεί από τη δική του φυλακή? Ο Παύλος Σιδηρόπουλος έφυγε πρόωρα, αφήνοντας τη φωνή του να συνεχίζει εκεί όπου ο ίδιος δεν μπόρεσε. 7. Νικόλας Άσημος. Ο Νικόλας Άσημος υπήρξε μία από τις πιο αντισυμβατικές μορφές της ελληνικής μουσικής και του αθηναϊκού περιθωρίου. Δεν ενδιαφέρθηκε ποτέ να γίνει αποδεκτός από τη βιομηχανία του θεάματος. Πουλούσε μόνος του τις κασέτες του στους δρόμους, έγραφε τραγούδια γεμάτα ηρωνία, πολιτική οργή και υπαρξιακή αγωνία, ενώ μετέτρεψε τη ζωή του σε μια συνεχή σύγκρουση με κάθε μορφή εξουσίας. Για ορισμένους ήταν ένας προφήτης της ελευθερίας. Για άλλους, ένας δύσκολος και απρόβλεπτος άνθρωπος που βυθιζόταν όλο και περισσότερο στο δικό του κόσμο. Πίσω από την εικόνα του ασυμβίβαστου καλλιτέχνη όμως υπήρχαν βαθιές ψυχικές πληγές. Η απομόνωση, οι οικονομικές δυσκολίες και οι συνεχείς συγκρούσεις με την αστυνομία και το κοινωνικό περιβάλλον τον εξάντλησαν. Το 1987 κατηγορήθηκε για ένα σοβαρό αδίκημα, το οποίο ο ίδιος αρνήθηκε. Παρότι η υπόθεση δεν είχε κριθεί οριστικά, η κατηγορία τον στιγμάτισε και επιδίνωσε την ήδη εύθραυστη ψυχική του κατάσταση. Στις 17 Μαρτίου 1988, ο Νικόλας Άσημος βρέθηκε απαγχωνισμένος στο μικρό κατάστημα όπου ζούσε και δημιουργούσε στα Εξάρχεια. Ήταν μόλις 38 ετών. Οι αρχές κατέληξαν στην αυτοκτονία και δεν προέκυψαν στοιχεία εγκληματικής ενέργειας. Το μυστήριο του θανάτου του δεν βρίσκεται λοιπόν στον τρόπο με τον οποίο πέθανε. Βρίσκεται στο πώς ένας άνθρωπος που φώναζε διαρκώς για ελευθερία έφτασε να πιστέψει ότι δεν υπήρχε καμία έξοδος. Και ίσως το πιο σκληρό ερώτημα είναι αν η κοινωνία τον άκουσε ποτέ πραγματικά ή μόνο αφού είχε ήδη σωπάσει. 8. Ρένα Παγκράτη. Η Ρένα Παγκράτη υπήρξε ένα από τα πιο γλυκά και αναγνωρίσιμα πρόσωπα της ελληνικής τηλεόρασης και του κινηματογράφου. Με τη χαρακτηριστική της παρουσία και την ευαισθησία που απέπνεε, κέρδισε την αγάπη του κοινού σε μια εποχή όπου η δημοσιότητα μπορούσε να φαίνεται λαμπερή, αλλά πίσω από τις κάμερες έκρυβε συχνά σκληρή μοναξιά. Η καριέρα της είχε στιγμές επιτυχίας, όμως δεν της χάρισε ποτέ την ασφάλεια και τη σταθερότητα που πολλοί πίστευαν ότι συνοδεύουν τη φήμη. Με το πέρασμα των χρόνων, οι επαγγελματικές ευκαιρίες μειώθηκαν. Η Ρένα Παγκράτη άρχισε να απομακρύνεται από τα φώτα, ενώ οι οικονομικές δυσκολίες και η ψυχική της επιβάρυνση γίνονταν όλο και πιο έντονες. Άνθρωποι που τη γνώριζαν μίλησαν αργότερα για μια γυναίκα ευάλωτη, κουρασμένη και βαθιά απογοητευμένη. Η εικόνα της χαμογελαστής ηθοποιού δεν είχε καμία σχέση με τη σιωπηλή μάχη που έδινε στην προσωπική της ζωή. Τον Ιούνιο του 1998, η Ρένα Παγκράτη βρέθηκε νεκρή στο σπίτι της. Ο θάνατός της αποδόθηκε σε αυτοκτονία, έπειτα από λήψη μεγάλης ποσότητας χαπιών. Δεν υπήρξαν στοιχεία που να δείχνουν εγκληματική ενέργεια, ούτε κάποια ανεξιχνίαστη πτυχή σχετικά με τον τρόπο που πέθανε. Κι όμως, το τέλος της άφησε πίσω ένα διαφορετικό μυστήριο. Πώς μπορεί ένας άνθρωπος που είχε χαρίσει τόσα χαμόγελα να βρεθεί τόσο μόνος όταν τα φώτα έσβησαν? Η Ρένα Παγκράτη δεν χάθηκε εξαιτίας ενός άγνωστου δολοφόνου. Χάθηκε μέσα στην εγκατάλειψη, στη σιωπή και σε έναν πόνο που κανείς δεν κατάφερε να σταματήσει εγκαίρος. 1. Μαρία Μπονέλου. Η Μαρία Μπονέλου υπήρξε μία από τις πιο ξεχωριστές γυναικείες παρουσίες του ελληνικού κινηματογράφου και της τηλεόρασης. Με την κομψότητα, τη ζεστή φωνή και τη φυσική της ευγένεια, κατάφερε να αφήσει το δικό της αποτύπωμα σε μια εποχή γεμάτη μεγάλες προσωπικότητες. Για το κοινό ήταν μια λαμπερή ηθοποιός. Πίσω όμως από την εικόνα της επιτυχίας, η προσωπική της ζωή έκρυβε εντάσεις, φόβο και μια σχέση που σταδιακά μετατράπηκε σε παγίδα. Η ζωή της συνδέθηκε με τον ηθοποιό και σκηνοθέτη Αλέκο Αλεξανδράκη, όμως αργότερα παντρεύτηκε τον επιχειρηματία Παναγιώτη Παπαδόπουλο. Ο γάμος τους, σύμφωνα με όσα έγιναν γνωστά, αντιμετώπιζε σοβαρά προβλήματα.
Οι εντάσεις, η ζήλια και οι συγκρούσεις είχαν δημιουργήσει ένα επικίνδυνο κλίμα μέσα στο σπίτι. Κανείς όμως δεν μπορούσε να φανταστεί πόσο τραγικά θα εξελισσόταν η κατάσταση. Το 1981 η Μαρία Μπονέλου δολοφονήθηκε από τον ίδιο της τον σύζυγο, ο οποίος στη συνέχεια έβαλε τέλος και στη δική του ζωή. Η υπόθεση συγκλώνησε την Ελλάδα, επειδή αποκάλυψε το σκοτεινό πρόσωπο μιας σχέσης που εξωτερικά μπορούσε να φαίνεται φυσιολογική. Σε αυτή την περίπτωση δεν υπήρξε αμφιβολία για τον δράστη ούτε ανεξιχνία στο έγκλημα. Το αναπάντητο ερώτημα βρίσκεται αλλού. Πόσο καιρό ζούσε με το φόβο? Υπήρχαν σημάδια που κανείς δεν κατάλαβε ή δεν πήρε αρκετά σοβαρά. Η Μαρία Μπονέλου δεν πέθανε από μια ανεξήγητη αιτία. Πέθανε μέσα στο ίδιο της το σπίτι, από τον άνθρωπο που υποτίθεται ότι έπρεπε να την προστατεύει. Και αυτή είναι ίσως η πιο σκληρή αλήθεια από όλες. 10. Νίκος Σεργιανόπουλος. Ο Νίκος Σεργιανόπουλος υπήρξε ένας από τους πιο αγαπημένους ηθοποιούς της ελληνικής τηλεόρασης. Με τη χαρακτηριστική φωνή, το έντονο βλέμμα και τη συγκρατημένη του ερμηνεία, έγινε ιδιαίτερα δημοφιλής μέσα από επιτυχημένες σειρές, όπως οι Δύο Ξένοι. Παρά τη μεγάλη αναγνωρισιμότητα, προστάτευε με επιμονή την προσωπική του ζωή. Πίσω από το χαμόγελο και τη δημόσια εικόνα του φαινόταν να υπάρχει ένας άνθρωπος μοναχικός, εσωστρεφής και γεμάτος φόβους που δεν μοιραζόταν εύκολα. Στις 4 Ιουνίου 2008, η οικιακή βοηθός του τον βρήκε νεκρό στο διαμέρισμά του στο Παγκράτη. Ο ηθοποιός έφερε 21 μαχαιριές στο λαιμό, στην καρδιά και στους πνεύμονες. Το σπίτι ήταν αναστατωμένο, ενώ στοιχεία στο χώρο έδειχναν ότι ο δράστης είχε προσπαθήσει να καθαρίσει τα ίχνη του πριν φύγει. Η βιαιότητα του εγκλήματος συγκλώνησε ολόκληρη την Ελλάδα και προκάλεσε ένα κύμα φημών γύρω από τις τελευταίες ώρες του ηθοποιού. Site turn for Oxora 3390 Search End, third turn for Octosedria 390 Search Due και λίγες εβδομάδες αργότερα συνέλαβαν έναν 30χρονο άνδρα γεωργιανής καταγωγής. Εκείνος ομολόγησε τη δολοφονία και αργότερα κρίθηκε ένοχος για ανθρωποκτονία από πρόθεση και ληστεία. Επομένως, η υπόθεση δεν παρέμεινε ανεξιχνίαστη και η ταυτότητα του δράστη έγινε γνωστή. Site turn for Octosedria Search, they will turn for Octosedria Search, ήματα. Γιατί χρειάστηκαν τόσα χτυπήματα? Ήταν πράγματι μια ληστεία που μετατράπηκε σε ανεξέλεκτη βία ή πίσω από την αγριότητα κρυβόταν κάτι βαθύτερο? Ο Νίκος Σεργιανόπουλος δεν άφησε πίσω του ένα άλυτο έγκλημα, αλλά ένα τέλος τόσο βίαιο, ώστε ακόμη και η λύση του δεν κατάφερε να το κάνει πλήρως κατανοητό. 11. Ελένη Παπαδάκη. Η Ελένη Παπαδάκη υπήρξε μία από τις σημαντικότερες τραγωδούς του ελληνικού θεάτρου. Με επιβλητική παρουσία, βαθιά φωνή και σπάνια σκηνική δύναμη, διακρίθηκε σε κορυφαίους ρόλους της αρχαίας τραγωδίας και έγινε βασικό πρόσωπο του εθνικού θεάτρου από τα πρώτα χρόνια λειτουργίας του. Ερμήνευσε την Κλητεμνίστρα, την Αντιγόνη, την Εκάβη και πολλές ακόμη ηρωίδες, κερδίζοντας τον θαυμασμό κριτικών και κοινού. Όμως η δόξα της δεν μπόρεσε να την προστατεύσει από το μίσος και τη σύγχυση μιας χώρας που βυθιζόταν στον εμφύλιο διχασμό. Site turn stereo auto search. Έκχοτον έτα turn για εξ stereo auto search. Διόν εναντίον της κατηγορίας ότι διατηρούσε σχέσεις με ανθρώπους του κατοχικού καθεστώτος. Η ίδια φέρεται να είχε χρησιμοποιήσει γνωριμίες της για να βοηθήσει διωκόμενους συναδέλφους και πολίτες, όμως μέσα στο κλίμα της εποχής, οι φήμες μετατράπηκαν σε καταδίκη. Το Δεκέμβριο του 1944 διαγράφηκε από το Σωματείο Ελλήνων Ηθοποιών και λίγες ημέρες αργότερα συνελήφθη στο σπίτι του συναδέλφου της Δημήτρη Μιράτ. Στις 22 Δεκεμβρίου οδηγήθηκε στις εγκαταστάσεις της Ούλεν στο Γαλάτσι και εκτελέστηκε. Ήταν μόλις 36 ετών. Οι άνθρωποι που συνδέθηκαν με τη δολοφονία της συνελήφθησαν αργότερα, ενώ ο επικεφαλής της ομάδας εκτελέστηκε επίσης λίγο μετά. Έτσι, ο τρόπος του θανάτου της έγινε γνωστός, αλλά η πραγματική ευθύνη, οι εντολές και τα κίνητρα συνέχισαν να προκαλούν ιστορικές διαμάχες. Site turn exekesero okodogo search, vigo turn vgekesero okodogo search, through νεξιχνία στο έγκλημα. Χάθηκε μέσα στην εκδίκηση, στις φήμες και στο πολιτικό μίσος μιας ταραγμένης εποχής. Και το ερώτημα παραμένει, καταδικάστηκε για όσα έκανε ή για όσα κάποιοι θέλησαν να πιστέψει η Ελλάδα? 12. Αλέξανδρος Ωνάσης. Ο Αλέξανδρος Ωνάσης γεννήθηκε μέσα σε έναν κόσμο αμύθιτου πλούτου, εξουσίας και μεγάλων προσδοκιών.
Ως μοναχογιός του Αριστοτέλη Ωνάση, προοριζόταν να κληρονομήσει μια τεράστια επιχειρηματική αυτοκρατορία. Παρά το νεαρό της ηλικίας του, είχε ήδη αναλάβει ενεργό ρόλο στην Ολυμπιακή αεροπορία και έδειχνε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τα αεροπλάνα. Πίσω όμως από το διάσημο επώνυμο κρυβόταν ένας νέος που προσπαθούσε να αποδείξει ότι δεν ήταν απλώς ο γιος ενός πανίσχυρου πατέρα. Στις 22 Ιανουαρίου 1973, ένα μικρό αεροσκάφος Piaggio απογειώθηκε από το αεροδρόμιο του Ελληνικού για εκπαιδευτική πτήση. Λίγα δευτερόλεπτα αργότερα έχασε τον έλεγχο και συνετρίβη. Ο Αλέξανδρος τραυματίστηκε βαριά και πέθανε την επόμενη μέρα, σε ηλικία μόλις 24 ετών. Οι άλλοι δύο επιβαίνοντες επέζησαν. Οι επίσημες έρευνες κατέληξαν ότι τα καλώδια που έλεγχαν τα πηδάλια κλίσης είχαν συνδεθεί αντίστροφα κατά τη συντήρηση του αεροσκάφους. Αυτό σήμαινε ότι κάθε κίνηση του χειριστή προκαλούσε την αντίθετη αντίδραση από εκείνη που περίμενε. 6 άνθρωποι κατηγορήθηκαν αργότερα για ευθύνες που σχετίζονταν με το δυστύχημα. Ο Αριστοτέλης Ωνάσης όμως δεν πίστεψε ποτέ ότι ο θάνατος του γιού του ήταν ένα απλό τεχνικό λάθος. Θεωρούσε πιθανό το ενδεχόμενο δολιοφθοράς και πρόσφερε μεγάλη αμοιβή σε όποιον μπορούσε να αποδείξει ότι υπήρχε εγκληματική ενέργεια. Καμία τέτοια απόδειξη δεν παρουσιάστηκε ποτέ. Έτσι, η επίσημη εξήγηση μίλησε για μια μοιραία αμέλεια. Για τον πατέρα του όμως, το δυστύχημα παρέμεινε μια πληγή γεμάτη υποψίες. Ήταν πράγματι ένα τραγικό ανθρώπινο λάθος ή η αρχή μιας αλήθειας που δεν αποκαλύφθηκε ποτέ.